την κυρία Κυριακή Πανταζοπούλου, όπως και το προηγούμενο χορευτικό μας τμήμα με παραδοσιακούς ελληνικούς, η δασκάλα την κυρία Νικολάου Αλεξάνδρα. Και να σημειώσω ότι τα δύο τμήματά μας είναι καινούρια μερικών μηνών, περίπου 4-5 μήνες. Στην επόμενη εκδήλωση θα είμαστε πολύ πιο καλύτεροι. Νομίζω ότι θα πήγανε πολύ καλά. Τους ευχαριστώ. Θέλω να πω επίσης ότι έχουμε δημιουργήσει ένα θεατρικό τμήμα με μια ομάδα με τον Γιώργο τον Ματαράγκα, τον γνωστό ηθοποιό. Εάν κάποιοι μπορούν να έρθουν, μπορεί να έχουν ταλέντο, να έρθουν κοντά μας να το αξιοποιήσουμε. Τα γραφεία του Συλλόγου, ξέρετε, έχουμε δώσει και χαρτιά επάνω με τις δραστηριότητες μας από εδώ και μπορείτε να τα δείτε. Θα είναι τιμή μας να έρθετε να ενσωματωθείτε στα τμήματα αυτά. Ευχαριστώ πολύ.